ποιες είναι οι στιγμές που η οικογένεια πονάει. Στην ουσία η οικογένεια πονάει όταν εγώ δεν αντέχω να δω τι ενεργοποιεί μέσα μου. Τι ενεργοποιεί η οικογένεια μέσα μου. Η οικογένεια γίνεται πεδίο μάχης όταν δεν έχω κάνει ειρήνη με τον εσωτερικό μου κριτή. Δεν είναι δουλειά της οικογένειάς μου να με θεραπεύσει. Είναι δική μου δουλειά να θεραπευτώ. Η πρώτη σχέση στη ζωή μου που θα λειτουργήσει σαν καθρέφτης είναι η σχέση με την οικογένειά μου. Η δεύτερη σχέση που θα λειτουργήσει σαν καθρέφτης είναι οι σχέσεις με τα παιδιά μου. Και η τρίτη σχέση είναι οι συντροφικές σχέσεις. Δεν με καταπιέζει η οικογένεια, με καταπιέζει ο φόβος που νιώθω απέναντι στην ευθύνη να μεγαλώνω. Έχει ευθύνη να μεγαλώνεις. Έχει φόβο να μεγαλώνεις. Γι' αυτό οι περισσότεροι άνθρωποι αντιστεκόμαστε στο να μεγαλώσουμε και στο να οριμάσουμε. Και είναι πιο εύκολο να πονάει η οικογένεια από το να αναλάβω την ευθύνη της δικής μου οριμότητας. Δεν με πληγώνουν οι γονείς μου, με πληγώνει το ότι συνεχίζω να ζω σαν παιδί. Η οικογένεια γίνεται σε μία περίπτωση τοξική. Όταν αρνούμε να οριμάσω, όταν αρνούμε να μεγαλώσω, ό,τι δεν τολμώ να αλλάξω, το βαφτίζω οικογενειακό τραύμα. Και εκεί η οικογένεια πονάει. Πάμε λίγο στη σιωπή. Θα ήθελα να ξεκινήσω έτσι με κάτι απλό. Ένα πάρα πολύ σημαντικό σχετικά με την οικογένεια, τη σιωπή. Δεν θα ξεκινήσουμε από ιστορίες ακόμα, ούτε από εξηγήσεις. Σκεφτείτε λίγο ποια πράγματα δεν λέγονταν στο σπίτι σας. Όχι γιατί δεν υπήρχαν, αλλά γιατί δεν χωρούσαν. Υπήρχε κάτι που το ένιωθες, αλλά δεν το άκουσες ποτέ να ονομάζεται. Θα βοηθούσε κατά τη διάρκεια του live όποιος θέλει να απαντάει στα σχόλια, γιατί μετά με αυτά τα σχόλια θα μπούμε λίγο βαθιά. Υπήρχε κάτι στην οικογένεια που το νιώθα, αλλά δεν μίλησα ποτέ γι' αυτό. Κάτι που ίσως έμενε στον αέρα, σαν να έπρεπε όλοι να το καταλαβαίνουμε, αλλά χωρίς όμως να το πούμε. Σαν έναν ελέφαντα που είναι στο σαλόνι και τον βάζουμε κάτω από το χαλί, πρέπει να προσποιηθούμε όλοι ότι δεν το βλέπουμε. Και αναρωτιέμαι, τι συνέβαινε τότε μέσα σου? Κάθε φορά που γινότανε κάτι και δεν μιλούσαμε ποτέ γι' αυτό. Μια θλίψη. Τι επικρατούσε μέσα σου? Τι έκανες με αυτό που ένιωθες όταν δεν υπήρχε χώρος να το μοιραστείς? Όσοι θέλετε να απαντήσετε, όσοι δεν θέλετε, σημασία έχει να αναγνωρίσετε αυτήν την αίσθηση. Στα 16 μου βίωσα το διαζύγιο των γονιών μου. Όσοι είστε χωρισμένοι γονείς και θέλετε να παρηγορηθείτε, εδώ, σήμερα, εδώ, στο βιωματικό. Σε αυτό το διαζύγιο πήγε λάθος ό,τι μπορούσε να πάει. Δηλαδή δεν υπήρξε τίποτα άλλο που να μπορούσαν οι γονείς μου να το κάνουν λάθος. Τίποτα άλλο. Ξαφνικά έρχεται ο μπαμπάς με την εξωσυζυγική σχέση στο σπίτι να μου ανακοινώσει ότι ξέρεις, εγώ με τη μαμά μπορεί να χωρίσουμε, μπορεί όμως και όχι, στα 16 μου τώρα. Και μετά από κάνα χρόνο γυρίζουμε μια μέρα από το σχολείο ξαφνικά και λείπει από το σπίτι ο μπαμπάς και μερικά έπιπλα. Και δεν μιλούσαμε ποτέ γι' αυτό. Δεν μιλούσαμε ποτέ για τον μπαμπά. Από την άλλη, ερχόντουσαν τα παιδιά της γειτονιάς, μου λέγανε ότι οι μαμάδες τους είπανε ότι είδαν τον μπαμπά μας να φεύγει από το σπίτι με μερικά έπιπλα. Και εμείς απλά κοιτούσαμε και δεν ξέραμε τι έπρεπε να πούμε. Τι έπρεπε να νιώσουμε. Δεν μιλούσαμε στο σπίτι ποτέ για έναν μπαμπά που απλά έλειπε μία μέρα. Μέχρι που ξέσπασε ο πόλεμος με τα δικαστήρια και μετά μιλούσαμε μόνο γι' αυτό.
Συνήθως η σιωπή στην οικογένεια δεν είναι απουσία. Είναι ένα μήνυμα. Όταν ένα παιδί μεγαλώνει σε ένα σπίτι όπου κάποια πράγματα δεν λέγονται, δεν μαθαίνει απλώς τι να μην λέει. Μαθαίνει τι να μην νιώθει. Μαθαίνει ότι κάποια συναισθήματα είναι απαγορευμένα, είναι βαριά. Ότι δεν υπάρχει χώρος μέσα στο σπίτι για τη θλίψη, για τον φόβο, για τον θυμό. Και ένα παιδί, αυτά τα συναισθήματα που αισθάνεται όταν δεν υπάρχει χώρος να τα βγάλει στο πλαίσιο, τι κάνει? Προσαρμόζεται. Αυτή η σιωπή δεν μένει στο παιδικό δωμάτιο. Μας ακολουθεί. Μας ακολουθεί στην ενήλικη ζωή μας. Και ξέρετε πως εμφανίζεται? Ως δυσκολία να αναζητήσω βοήθεια, ως δυσκολία να διεκδικήσω κάτι που μου αξίζει, ως ένας διαρκής συνεχές φόβος, θυμός, άγχος και ίσως πιάνουμε πολλές φορές τον εαυτό μας να αντέχει πολλά και να μην μιλάει εύκολα, αλλά να αισθάνεται έντονα και να μην εκφράζεται. Η σιωπή αυτή κάποτε σαν παιδιά μας προστάτεψε. Έπειτα όμως όχι. Και σε αυτό το σημείο θέλω να ρωτήσω. Ποιο κομμάτι του εαυτού σου έμαθε να σιωπαίνει για να μην χαλάει τις ισορροπίες? Ποιο κομμάτι του εαυτού σου είναι αυτό που έμαθε να σωπαίνει για να μην χαλάει τις ισορροπίες? Λες και τα παιδιά δεν νιώθουν τα πάντα. Το ότι τα παιδιά είναι μικρά, κάποιοι νομίζουν ότι είναι χαζά. Για να δω άλλα σχόλια. Ένιωθα απογοήτευση γιατί ένιωθα να περισσεύω. Αναζητούσα συνεχώς στοργή και αγάπη. Η καταπίεση είναι πάρα πολύ μεγάλη παγίδα. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί σε μια άλλη εποχή, ευτυχώς πλέον όχι, σε μια άλλη εποχή, οι γυναίκες θεωρούσαν ότι το κλειδί της ελευθερίας και της αυτονομίας από τη γονεϊκή καταπίεση ήταν το να κάνουν παιδιά. Να βρουν κάποιον, να παντρευτούν, να φύγουν από το σπίτι και να κάνουν παιδιά. Και μαντέψτε, αυτό δεν πήγαινε και τόσο καλά. Ευτυχώς έχει αλλάξει λίγο. Και έτσι χωρίς να το καταλάβουμε, η σιωπή δεν μένει μόνο στη μνήμη, περνάει και στο σώμα. Και από εκεί μας συνοδεύει σε όλη μας τη ζωή. Η οικογένεια είναι το πρώτο μας σώμα. Πριν μάθουμε να μιλάμε, μαθαίνουμε να προσαρμοζόμαστε. Πριν μάθω να πονάω, μαθαίνω να καταπιέζω τον πόνο μου. Και σε αυτό το σημείο, όσοι συμμετέχετε με τα σχόλια, θα ήθελα να μου γράψετε. Πώς έμαθες να είσαι μέσα στο σπίτι σου? Ήσυχος, ήρεμος, αόρατος, δυνατός, υπεύθυνος? Πώς έμαθες να είσαι μέσα στο σπίτι σου? Πολλές φορές δεν θυμόμαστε τα γεγονότα. Πάρα πολλοί άνθρωποι έρχονται στην ψυχοθεραπεία και όταν γυρίζουμε πίσω στα παιδικά χρόνια, οι μνήμες από τα γεγονότα έχουν αποθηθεί. Ωστόσο, θυμόμαστε τις τάσεις. Θυμόμαστε πώς καθόμασταν, πώς κρατούσαμε την ανάσα μας, πώς περπατούσαμε στις μύτες των ποδιών μας. Θυμόμαστε τα συναισθήματα. Θυμόμαστε πώς νιώθαμε. Και όταν ξανανιώθω κάτι παρόμοιο στο σήμερα μου, κάνει τρίνκερ. Και αυτό όλο βγαίνει στην επιφάνεια. Και έτσι το σώμα γίνεται σοφό. Μαθαίνει να διαβάζει το χώρο, να ανιχνεύει τον κίνδυνο, να διαβάζει τα συναισθήματα, τη διάθεση των άλλων. Μαθαίνει το σώμα πότε πρέπει να μιλήσει το στόμα και πότε όχι.
Πολλά παιδιά δεν θυμούνται γεγονότα. Θυμούνται όμως το σώμα τους. Θυμούνται αν κρατούσαν την αναπνοή τους. Θυμούνται αν δεν μιλούσανε. Μ? Και όλο αυτό μένει αποθηκευμένο μέσα μου. Λέγεται μνήμη. Πω από τα σχόλιά σας είναι έτσι. Όταν λοιπόν έχω αποθήσει τις μνήμες, το σώμα θυμάται. Και αυτό μπορεί να βγει στο σήμερα με το να κουράζομαι εύκολα, να νιώθω μια διαρκή κόπωση, να δυσκολεύομαι να χαλαρώσω, να αισθάνομαι μια μόνιμη ένταση χωρίς εμφανή λόγο. Το σώμα θυμάται. Συχνά λέμε, το μυαλό μου το ξέρει, αλλά το σώμα δεν ακολουθεί. Και αυτό δεν είναι αδυναμία. Η μνήμη ενός σώματος που κάποτε έμαθε ότι η αγάπη και η ασφάλεια δεν ήταν πάντα δεδομένες. Και ίσως εδώ τώρα γεννιέται ακόμα ένα ερώτημα. Πώς θα ήταν να ακούσουμε λίγο το σώμα, όχι σαν πρόβλημα, αλλά σαν σύμμαχο. Σαν κάτι που έκανε το καλύτερο που μπορούσε τότε. Γιατί όταν αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε το σώμα, αρχίζουμε σιγά σιγά να δημιουργούμε περισσότερη παρουσία στη ζωή μας. Αγάπη και πόνος συνυπάρχουν. Υπάρχει ένα σημείο το οποίο μπερδεύει πολύ. Και αυτό το σημείο είναι η αγάπη. Γιατί τις περισσότερες φορές οι οικογένειες που πονάνε δεν είναι οικογένειες χωρίς αγάπη. Είναι οικογένειες όπου η αγάπη δεν κατάφερε να προστατεύσει. Μπορείτε να αγαπάτε κάποιον και ταυτόχρονα να έχετε πληγωθεί από αυτόν. Σαφώς. Πολλοί άνθρωποι όμως δυσκολεύονται να το διαχωρίσουν αυτό. Και έτσι κάνουμε κάτι πάρα πολύ ανθρώπινο. Διαλέγουμε πλευρά. Ή όλα ήταν καλά, είχα τέλεια παιδικά χρόνια. Κάτι που το ακούω πάρα πολύ συχνά. Είχα τέλεια παιδικά χρόνια. Οκ, και τι ήρθες να κάνουμε εδώ. Έχω άγχος, αλλά είχα τέλεια παιδικά χρόνια. Ή όλα ήταν λάθος. Όμως ένα παιδί δεν έχει την πολυτέλεια να τα διαχωρίσει αυτά τα δύο. Και για να αντέξει αυτή τη σύγκρουση, για να αντέξει αυτή τη σύγχυση, συχνά στρέφει τον πόνο προς τα μέσα. Ένα παιδί δεν μπορεί να σκεφτεί ότι οι γονείς μου έχουν κληρονομήσει τα τραύματα των γονιών τους, ας περιμένω μωρέ λίγο να μεγαλώσω και μετά εντάξει ακολουθώ τη ζωή μου. Το παιδί το πρώτο πράγμα που θα σκεφτεί είναι ότι κάτι κάνω λάθος. Αν ήμουν αλλιώς, τα πράγματα θα ήταν πολύ καλύτερα. Ότι εγώ ευθύνομαι γι' αυτό. Αναρωτήσου λίγο σε αυτό το σημείο. Σε ποια σημεία της ζωής σου έχεις αμφισβητήσει την αξία σου αντί να αμφισβητήσεις τη σχέση. Σε ποιες στιγμές, αντί για να αμφισβητήσω τη σχέση που με πλήγωνε, αμφισβήτησα την αξία μου. Αυτή η σύγχυση, αγάπη και πόνος μαζί, μας ακολουθεί και αργότερα, στις ενήλικες διαπροσωπικές μας σχέσεις. Μπορεί να ανεχόμαστε πολλά, επειδή μάθαμε, πήραμε το μήνυμα ότι η αγάπη πονά, ή να μπερδεύουμε την ένταση με το νιάξιμο και την ανασφάλεια με το πάθος. Και αναρωτιέμαι, πώς μοιάζει η αγάπη για σένα. Τι εμπεριέχει η αγάπη. Γράψτε μου λίγο. Πώς μοιάζει η αγάπη για σένα. Σας ησυχάζει, σας κρατά σε εγρήγορση. Αυτό που θέλω να πω είναι το ότι αγαπήσαμε δεν αναιρεί ότι πονέσαμε. Και το ότι πονέσαμε δεν ακυρώνει την αγάπη που υπήρχε. Ωριμότητα δεν είναι να διαγράψουμε. Είναι να χωρέσουμε
περισσότερη αλήθεια. Και ίσως για πρώτη φορά να επιτρέψουμε στον εαυτό μας να πει ναι, με αγάπησαν όσο μπορούσαν. Και ναι, αυτό δεν ήταν πάντα αρκετό. Αυτή η παραδοχή δεν χωρίζει. Αυτή η παραδοχή απελευθερώνει. Γιατί όταν η αγάπη σταματά να είναι δικαιολογία για τον πόνο, τότε μπορεί σιγά σιγά να γίνει χώρος φροντίδας. Και συχνά αυτός ο τρόπος είναι που μας φέρνει πιο κοντά, με παρουσία. Όταν η αγάπη και ο πόνος συνυπάρχουν, το παιδί χρειάζεται έναν τρόπο να αντέξει. Αλλά είναι οκ και όταν δεν είναι έτσι. Μέσα στην οικογένεια δεν μεγαλώνουμε όλοι με τον ίδιο τρόπο. Μία μητέρα, μία γυναίκα να κάνει 10 παιδιά, αυτά τα 10 παιδιά θα τα μεγαλώσει με 10 διαφορετικούς τρόπους. Και λέμε, μα αφού από τους ίδιους γονείς προέρχονται. Όχι. Φαινομενικά προερχόμαστε από τους ίδιους γονείς. Ουσιαστικά όχι. Τα παιδιά μέσα στην οικογένεια δεν μεγαλώνουν με τον ίδιο τρόπο. Μεγαλώνουμε μέσα σε ρόλους. Όχι επειδή μας τους ανέθεσε κάποιος, συνειδητά, αλλά επειδή έτσι το σύστημα είχε ανάγκη. Κάποιο παιδί γίνεται το καλό παιδί, δεν δημιουργεί προβλήματα, δεν ζητά πολλά. Άλλο παιδί γίνεται το δυνατό παιδί. Άλλο γίνεται το αόρατο παιδί. Άλλο γίνεται το επαναστατικό παιδί, το λεγόμενο μαύρο πρόβατο. Τι ρόλους είχες μες στην οικογένειά σου? Το αόρατο παιδί να μην φαίνεται για να μην επιβαρύνει. Ποιον ρόλο είχες μέσα στην οικογένειά σου? Για πάμε στις ερωτήσεις που σας έστειλα. Η ρόλη αυτή δεν είναι λάθος. Δεν ήταν λάθη. Ήταν λύσεις. Αυτούς τους ρόλους τους πήραμε προκειμένου να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Προκειμένου να μπορέσουμε να σταθούμε και να στηρίξουμε τη σχέση με την οικογένειά μας. Το δυνατό παιδί δεν ζητάει ποτέ βοήθεια. Το επαναστατικό παιδί πάλι δεν θα ζητήσει βοήθεια γιατί θέλει να τα καταφέρει μόνο του. Αλλά αναρωτιέμαι, όταν δεν αναγνωρίζω το ρόλο που έχω πάρει, πού βγαίνει αυτός ο ρόλος συνήθως? Η ρόλη αυτή που πήραμε μέσα στην οικογένειά μας δεν ήταν λάθος. Ήταν λύση. Ήταν τρόποι για να επιβιώσουμε σε ένα περιβάλλον που πονούσαμε. Και γι' αυτό δεν δουλεύουν τόσο καλά. Τόσο καλά που τους κουβαλάμε μαζί μας και αργότερα, στην ενήλικη ζωή. Και πολλές φορές λέμε, έτσι είμαι εγώ μωρέ, αυτός είναι ο χαρακτήρας μου. Αλλά ας είμαστε λίγο ειλικρινείς. Είναι χαρακτήρας ή είναι ρόλος που κάποτε χρειάστηκε? Κακά τα ψέματα. Οι ρόλοι μας έσωσαν, αλλά δεν είναι υποχρεωμένοι να μας ορίζουν για πάντα. Τι θα συνέβαινε αν έστω για λίγο αφήνατε κάτω το ρόλο που έχετε πάρει από την οικογένειά σας? Για να δω σχολιάκια. Τι θα συνέβαινε αν έστω και για λίγο αφήνατε κάτω αυτόν τον ρόλο που μάθατε? Το πρώτο πράγμα, ασυνείδητα, όταν σκέφτομαι να φύγω από αυτούς τους ρόλους, είναι ο φόβος της εγκατάλειψης. Δεν θα με αγαπάνε πια. Συχνά φοβόμαστε ότι αν βγούμε από το ρόλο θα χαθεί η αγάπη. Όμως η αλήθεια είναι αυτό, ότι κουραζόμαστε με αυτούς τους ρόλους. Έχει κούραση να μην είμαι ο εαυτός μου.
Έχει κούραση να κουβαλάω τους ρόλους. Έχει κούραση να είμαι όχι αυτό που θέλω εγώ, αλλά αυτό που μου έμαθαν οι άλλοι, προκειμένου να πάρω την αγάπη τους. Όταν δεν είμαι ο εαυτός μου πονάει. Ο πόνος που νιώθω δεν οφείλεται σε άλλους. Οφείλεται στο ότι έχω μάθει να έχω μία μάσκα, μία βιτρίνα, προκειμένου να πάρω την αποδοχή, την οποία έμαθα να τη χρειάζομαι, για να είμαι αρρωστός, για να μπορώ να επιβιώνω. Την ξέρετε την ιστορία με το λιθοξό? Θα πω λίγο σύντομα την ιστορία με το λιθοξό. Ήτανε μία μέρα ένας λιθοξός. Ξέρετε, λιθοξός είναι αυτός που πάνω σε τοίχο, σε μάρμαρο, φτιάχνει σχήματα. Και βλέπει το βασιλιά να περνάει, βγαίνουν οι μπράβοι του βασιλιά, κάντε όλοι στην άκρη, περνάει ο βασιλιάς. Τον κάνουν, τον παραπετάνε πιο εκεί, δεν του δίνουν σημασία, το ρίχνουν κάτω, το βλέπει αυτό ο λιθοξός, τρελαίνεται, ένιωσε ότι δεν αξίζει, ο βασιλιάς αξίζει περισσότερο από αυτόν. Όλο το βράδυ δεν μπόρεσε να κοιμηθεί, έσκασε από το κακό του, σηκώνεται, πηγαίνει στον Θεό, λέει «Θεέ μου, θέλω μία χάρη, δεν σου έχω ζητήσει τίποτα τόσα χρόνια, θέλω όμως μία χάρη». Του λέει ο Θεός «Οκ, πες μου, τι είναι αυτό που χρειάζεσαι?» «Θέλω να με κάνεις βασιλιά». «Βασιλιά?» «Ναι, θέλω να με κάνεις βασιλιά». Τον κάνει ο Θεός βασιλιά. Γίνεται ο λιθοξός βασιλιάς, έχει τους μπράβους του, έχει τα παλάτια του, έχει τα πάντα του. Κάποια στιγμή κάθεται εκεί στην αυλή, στο παλάτι του, βγαίνει ο ήλιος, είχε έναν καύσωνα, έχει αρχίσει αυτό συντρώνει, δεν πρέπει να βγάλει το στέμμα, δεν πρέπει να βγάλει την καμπαρντίνα, δεν πρέπει να βγάλει τα ρούχα, έχει σκάσει, έχει βγάλει, δεν αντέχει άλλο από τη ζέστη. Πάει στον βασιλιά, του λέει, πάει στον Θεό, του λέει, όπα, του λέει, ξέρω, μου έκανες τη χάρη, θέλω όμως μια άλλη χάρη. Θέλω να με κάνεις ήλιο. Να σε κάνω ήλιο. Ναι, λέει, τον ήλιο τον θαυμάζουν περισσότερο, λέει, από ότι το βασιλιά. Ήλιο, θα σε κάνω ήλιο. Τον κάνει ο Θεός ήλιο. Γίνεται ο λιθοξός ήλιος, λάμπει εκεί πέρα παντού, σε όλο τον κόσμο, τον κοιτάζουν όλοι, τον θαυμάζουν, ικανοποιημένος ο λιθοξός. Κάποια στιγμή έρχονται τα σύννεφα και μπαίνουν μπροστά του και τον κουκουλώνουν. Να μην μπορεί να τον δει κανένας. Είναι κρυμμένος μία μέρα, είναι κρυμμένος δεύτερη μέρα, είναι κρυμμένος τρίτη μέρα, δεν αντέχει. Θα πάει στο Θεό. Θεέ μου, τον λέει, ξέρω, έχω έρθει πολλές φορές, έχω ζαλίσει, αλλά τελικά βρήκα τι θέλω να με κάνει στη ζωή μου. Το λέει ο Θεός, τι θέλεις να σε κάνω στη ζωή σου? Σύννεφο, λέει. Το σύννεφο είναι πιο δυνατό από τον ήλιο. Σύννεφο. Οκ, σε κάνω σύννεφο. Κάνει μια έτσι ο Θεός, τον κάνει σύννεφο. Είναι οπότε τώρα ο λιθοξός σαν σύννεφο, έχει μπει μπροστά στον ήλιο, κρύβει όλο τον ήλιο, κάνει ό,τι θέλει. Κάποια στιγμή πιάνει ένας πολύ δυνατός αέρας, φυσάει, φεύγουν τα σύννεφα, ξαναβγαίνει πάλι ο ήλιος. Μέσα στα νεύρα ο λιθοξός, που δεν υπάρχει κάτι πιο δυνατό από αυτόν, πηγαίνει ξανά στο Θεό, του λέει, άκου, του λέει, δεν είμαι ικανοποιημένος, θέλω να με κάνεις αέρα, να σε κάνω αέρα, να με κάνεις αέρα. Θα σε κάνω αέρα, αφού αέρα θες. Ναι, λέει, θέλω να με κάνεις αέρα, τελευταία φορά δεν θα ξανάρθω, στο υπόσχομαι, θέλω να με κάνεις αέρα. Τον κάνει αέρα ο λιθοξός. Φου από εδώ φεύγει, φου από εκεί φεύγει, μεταφέρει τα σύννεφα νότια, μεταφέρει τα σύννεφα βόρεια και κάνει ό,τι θέλει τα σύννεφα, τα πάει από εδώ, τα πάει από εκεί. Κάποια στιγμή αρχίζει και τρέχει με 100, με 200, με 300, με 400 χιλιόμετρα την ώρα και μπουπ, πέφτει πάνω σε έναν τοίχο, σαν αέρας. Και ακούει τακ, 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 τακ. Και τι να δει? Τον τοίχο τον έφτιαχνε ένας λιθοξός. Πονάει να μην είμαι ο εαυτός μου. Έχει πάρα πολύ κούραση όταν μέσα στη ζωή μου κουβαλώ όλους αυτούς τους ρόλους που χρειάστηκε ασυνείδητα να πάρω από την οικογένειά μου προκειμένου να μπορέσω να επιβιώσω. Γι' αυτό λέμε ότι το να κάνεις ψυχοθεραπεία έχει λιγότερο πόνο και κόστος από το να μην κάνεις ψυχοθεραπεία. Γιατί πολλές φορές στην ενήλικη ζωή μου έρχεται ένα σημείο και δεν ξέρω ποιος είναι ο εαυτός μου. Δεν γνωρίζω ποιος είμαι. Δεν ξέρω ποιος είμαι.
Και εκεί είναι που χρειάζεται όχι να με μάθω, αλλά να με χτίσω. Όταν μιλάμε για τραύμα, συχνά σκεφτόμαστε κάτι πάρα πολύ έντονο. Βία, φωνές, ρήξεις, καυγάδες. Όμως πολλές φορές το τραύμα είναι αυτό που δεν έγινε ποτέ φανερό. Το τραύμα δεν είναι αυτό που συνέβη, είναι αυτό που δεν συνέβη. Είναι η απουσία. Είναι το δεν είμαι διαθέσιμος. Το βλέμμα που δεν γύρισε, το συναίσθημα που δεν χώραγε, η αγκαλιά που δεν πήρα. Τι χρειάστηκες ως παιδί και δεν ήρθε ποτέ? Τι είναι αυτό που χρειάστηκες ως παιδί και δεν το έλαβες ποτέ? Πολλές φορές έρχονται στο γραφείο μου και μου λένε «Μα είχα τέλεια παιδικά χρόνια», εννοώντας ότι το ψυγείο μου ήταν γεμάτο καλούδια και το δωμάτιό μου το παιδικό ήταν γεμάτο παιχνίδια. Αλλά τραύμα δεν είναι αυτό που έχει γίνει. Τραύμα είναι αυτό που δεν έγινε. Είναι η απουσία. Τι είναι αυτό που χρειάστηκες ως παιδί και δεν ήρθε ποτέ? Ένα παιδί δεν ξέρει ότι του λείπει κάτι. Ξέρει μόνο πώς να προσαρμοστεί. Και έτσι το τραύμα δεν μοιάζει με πληγή, μοιάζει με μπλοκάρισμα. Μοιάζει με δυσκολία να εμπιστευτώ, να χαλαρώσω, να νιώσω ότι αξίζω χωρίς να προσπαθώ. Και ίσως σήμερα να λέμε, δεν ξέρω γιατί αντιδρώ έτσι, να συμβαίνουν πράγματα και να μην γνωρίζω για ποιο λόγο αντιδρώ έτσι. Αλλά το σώμα θυμάται. Το σώμα θυμάται τι δεν υπήρξε. Το τραύμα που δεν φαίνεται είναι συχνά το πιο δύσκολο να αναγνωριστεί. Γιατί? Γιατί δεν έχει ιστορία. Έχει μόνο αίσθηση. Έχει μόνο συναίσθημα. Και η αναγνώριση αυτή δεν μας κάνει αδύναμους. Η αναγνώριση αυτή μας κάνει ειλικρινείς. Και όταν αρχίζουμε να βλέπουμε καθαρά όσα μας έλειψαν, γεννιέται ένα δύσκολο ερώτημα. Σε ποιον οφείλουμε πίστη? Στην οικογένεια ή στον εαυτό μας? Για πολλούς ανθρώπους το να μιλήσουν για τον πόνο της οικογένειας μοιάζει λίγο με προδοσία. Νιώθουν ότι κατηγορούν την οικογένεια, ότι δεν εκτιμάνε την αγάπη, την οικογένεια που μας έδωσε ρίζες. Αλλά η πίστη στην οικογένεια μας κράτησε δεμένους, μας έδωσε βάσεις. Η πίστη όμως στον εαυτό μας επιτρέψει να αναπνεύσουμε. Και αυτά τα δύο δεν είναι εχθροί. Το πρόβλημα δεν είναι η κατανόηση. Το πρόβλημα είναι η δικαιολόγηση. Άλλο να καταλαβαίνω γιατί κάποιος δεν μπόρεσε και άλλο να λέω όχι δεν πόνεσα, γιατί άμα αναγνωρίσω ότι πόνεσα θα είναι σαν να κατηγορώ την οικογένειά μου. Δεν είναι το θέμα να κατηγορήσουμε. Το θέμα είναι να κατανοήσουμε. Ωριμότητα δεν είναι να διαλέξουμε πλευρά, ή τη μία ή την άλλη. Ωριμότητα είναι να αντέξουμε και τις δυο αλήθειες μαζί. Και ίσως για πρώτη φορά να επιτρέψω στον εαυτό μου να μπορώ να αγαπώ χωρίς όμως να σιωπώ. Ας είμαστε ειλικρινείς. Δεν είναι δουλειά της οικογένειας να με θεραπεύσει. Δεν είμαι υπεύθυνος για τα τραύματά μου. Είμαι όμως υπεύθυνος για την επούλωσή τους. Η πρώτη σχέση που θα λειτουργήσει σαν καθρέφτης είναι αυτή με τους γονείς μου. Η δεύτερη με τα παιδιά μου. Η τρίτη με τις συντροφικές μου σχέσεις. Όσο δεν αναλαμβάνω την ευθύνη του πόνου μου, κάποιος άλλος θα τον πληρώνει.
Στην ουσία δεν με καταπιέζει η οικογένεια, με καταπιέζει ο φόβος που νιώθω απέναντι στην ευθύνη να μεγαλώνω. Δεν με πληγώνουν οι γονείς μου σήμερα. Με πληγώνει ότι συνεχίζω να ζω σαν παιδί. Η οικογένεια γίνεται τοξική σε μία μόνο περίπτωση. Όταν αρνούμε να οριμάσω. Όταν δεν τολμώ να αλλάξω κάτι και το βαφτίζω σαν οικογενειακό τραύμα. Το πρώτο βήμα είναι η οριοθέτηση. Και όταν λέω ότι η οικογένεια γίνεται τοξική σε μία περίπτωση, στην περίπτωση που αρνούμε να οριμάσω, είναι γιατί για να βάλω όρια χρειάζεται πρωτίστως να έχω δουλέψει με τον εσωτερικό μου κριτή και να έχω περάσει μέσα από τις ενοχές μου. Πολλές φορές το να οριοθετηθώ απέναντι στην οικογένειά μου έχει ενοχές. Και όταν εγώ δεν καταφέρνω να δουλέψω και αρνούμαι να δουλέψω με αυτές, θα το ρίξω πάνω τους. Είναι τοξική. Εγώ όμως είμαι υποχρεωμένη να δουλέψω με αυτά τα κομμάτια του εαυτού μου. Δεν είναι η οικογένειά μου υπεύθυνη για να με θεραπεύσει. Σταμάτα να κατηγορείς την οικογένεια και ξεκίνα να κοιτάζεις τον καθρέφτη. Όχι για να κατηγορηθείς, αλλά για να κατανοήσεις. Αλλά για να αναλάβεις. Γιατί όσο δείχνεις απ' έξω, μένεις μικρός. Και όσο αντέχεις από μέσα, μεγαλώνεις. Η οικογένεια δεν είναι το πρόβλημα. Η οικογένεια είναι το σημείο που δεν μπορώ πια να κρυφτώ. Το σημαντικό είναι να μην διαλέγουμε τη μία πλευρά. Ή, πήγαν όλα τέλεια, οι γονείς μου είχαν τέλεια παιδικά χρόνια, ή έγιναν όλα λάθος. Έτσι, αυτή η σύγχυση, να μην είμαστε αυτό το δίπολο. Και κακά τα ψέματα, οι γονείς μας μεγάλωσαν σε μία εποχή όπου το διαδίκτυο δεν υπήρχε. Η ψυχοθεραπεία ήταν μία έννοια μη προσβάσιμη. Σκεφτείτε αν σήμερα για εμάς που από τον καναπέ μας κάνουμε θεραπεία και είναι τόσο δύσκολο και πέφτουμε σε τόσα λάθη, πώς θα ήταν για εκείνους τότε που δεν υπήρχαν όλα αυτά. Δεν βοηθάει να τους ρίξουμε στην πυρά, να τους κάψουμε. Δεν είναι αυτό η λύση. Η λύση είναι να δουλέψω με τα κομμάτια του εαυτού μου. Η οικογένειά μου είναι καθρέφτης. Θα μου καθρεφτίσει ποια κομμάτια μου είναι πληγωμένα στην ενήλικη ζωή μου. Ποια κομμάτια μου χρειάζονται θεραπεία. Και εκεί έχω δύο επιλογές. Ή να πάω και να δουλέψω με τα κομμάτια του εαυτού μου και να τα επουλώσω, ή μια ζωή να τα ρίχνω πάνω τους. Το δεύτερο έχει ελευθερία. Το πρώτο έχει εγκλωβισμό. Στα 75 η μητέρα μας δεν πρόκειται να αλλάξει συμπεριφορά. Ναι, εντάξει. Για ποια οριοθέτηση μιλάμε? Δεν οριοθετούμε τους άλλους ανθρώπους. Δεν έχει κανένα νόημα να βάλω όρια στον άλλον τον άνθρωπο, αν πρωτίστως δεν τα έχω βάλει στον εαυτό μου. Δεν οριοθετούμε τον άλλον τον άνθρωπο. Οριοθετούμε τον εαυτό μας. Θα φερθεί εκδικητικά, ναρκισσιστικά, με χειραγώγηση κτλ. Φυσικά. Τον εαυτό μου οριοθετώ. Όχι τον άλλον. Εγώ εκπαιδεύω τον άλλον πώς θα φερθεί. Γιατί έτσι έχει μάθει ο άλλος και τον παίρνει και τα κάνει. Θα βάλω τα όρια στον εαυτό μου. Θα περάσω μέσα από τον διάλογο με τον εσωτερικό μου κριτή. Θα κάνω χώρο και θα δουλέψω μέσα από το ενοχικό μου σύστημα και το θυμό που θα μου δημιουργήσει όλο αυτό. Και τότε δεν θα με αγγίζει αιχμηρά η κάθε σχέση. Αυτό αν θέλω να πάω στην απελευθέρωση. Αν θέλω να πάω στον εγκλωβισμό, ναι, έχω μια τοξική μαμά που δεν αλλάζει με τίποτα. Προσπάθησα τα λάθη που έκαναν οι γονείς μου σε μένα να μην τα κάνω στα παιδιά μου. Αγάπη, αγκαλιά, μπράβο. Το τραύμα είναι το μοναδικό κληρονομήσιμο. Σε λίγες μέρες έχουμε την ομάδα. Σε λίγες μέρες, πώς του μήνα, έχουμε 13. Από το τραύμα στο θαύμα. Την ομάδα της τραυματοθεραπείας, όπου μέσα σε 8 συναντήσεις έχω πάρει τα πιο σως κομμάτια για το τραύμα και τα έχω βάλει μέσα σε αυτές τις συναντήσεις. Το τραύμα είναι το μόνο που είναι 100% κληρονομήσιμο. Παράδειγμα, ο μπαμπάς μου έχει καρδιά. Εγώ μπορεί να πάρω καρδιά, να κληρονομήσω καρδιά, μπορεί και όχι. Η μαμά μου έχει ζάχαρο, μπορεί και όχι. Ένα πράγμα όμως περνάει από το γονέα στο παιδί.
Και αυτό είναι το τραύμα. Το οποίο μπορεί να περάσει με εντελώς αντίθετη συμπεριφορά. Δηλαδή μπορεί οι γονείς μου, εμένα να με είχαν πολύ καταπίεση, σε εγκλισμό, εγκλωβισμένοι, και εγώ στα παιδιά μου να περάσω τα ίδια συναισθήματα με το να τα έχω εντελώς απελευθερωμένα. Κάντε ό,τι θέλετε. Ό,τι γουστάρετε κάντε. Έτσι. Και τα παιδιά μέσα από αυτό να αισθανθούν την παραμέληση που ένιωθα εγώ ή την απόρριψη. Καλό σας βράδυ.